Το σαλόνι είναι πολύ μεγάλο, είναι 7,5 μέτρα μήκος, είναι διαμπερές, έχει και από τις δύο πλευρές μπαλκονόπορτες. Από εδώ πέρα αυτή η βεράντα έχει θέα στο πάρκο. Οι βεράντες έχουν μοσαϊκό, το οποίο έχει τριφτεί. Έχει εδώ μια πολύ μεγάλη ντουλάπα για να βάζετε τα αποθηκεύετε πράγματα. Την άλλη βεράντα τη δούμε μετά. Εδώ αυτός ο διάδρομος οδηγεί στην ευθεία μας, είναι η κουζίνα και αριστερά είναι το μπάνιο. Το μπάνιο έχει ανακαινιστεί τώρα, ανακαινίστηκε τώρα πλήρως. Έχει και στυλ ντουζ, είναι και μπανιέρα και ντουζιέρα. Πάμε στην κουζίνα. Η κουζίνα βλέπει και αυτή στη βεράντα που έχουμε δει ήδη. Εδώ είναι τα ντουλάπια. Και πάμε στην κρεβατοκάμαρα, είναι παρκέ, το οποίο παρκέ τρίφτηκε και λουστραρίστηκε τώρα. Εδώ βλέπετε την ντουλάπα, είναι μια μεγάλη ντουλάπα. Το σπίτι κλιματίζεται με air condition καινούρια, τώρα αγοράστηκαν, Samsung, δεν έχουν δουλέψει καθόλου. Και εδώ είναι η δεύτερη βεράντα. Είναι πιο μεγάλη από την πρώτη. Καινούριες τέντες. Είναι πάρα πολύ αερικό το σπίτι. Και από εδώ ξαναμπαίνουμε στο σαλόνι. Εδώ πέρα είναι το πάρκο Τρίτσι. Μπροστά μας, αυτό που βλέπουμε, είναι το πάρκο Τρίτσι. Η είσοδος του πάρκου είναι στα 100 μέτρα από εδώ. Είναι πανέμορφα.